Βρισκόμαστε στο Μουσείο Μπενάκη Παιχνιδιών, μπροστά στην προθήκη με τίτλο «Παιχνίδι είναι», όπου εκτίθεται το αυτόματο παιχνίδι «Το κοριτσάκι που κλαίει». Πρόκειται για μία κούκλα character που στέκεται επάνω σε ξύλινη βάση, επενδεδημένη με βελούδο. Οι κούκλες character είναι κούκλες με ρεαλιστικό πρόσωπο, αποτέλεσμα της προσπάθειας των κατασκευαστών να αποδώσουν με την έντεχνα δουλεμένη πορσελάνη την έκφραση μωρού, νηπίου, παιδιού ή ενήλικα, ακόμη και ηλικιωμένου. Στο ένα της χέρι, το κοριτσάκι κούκλα κρατάει το κεφάλι μιας κούκλας μαριονέτας που προφανώς έσπασε καθώς έπαιζε μαζί της. Στο άλλο χέρι κρατάει ένα μαντίλι. Μέσα στο σώμα της είναι τοποθετημένος μηχανισμός κίνησης και μουσικής. Όταν κουρδίζεται ο μηχανισμός, το κοριτσάκι γέρνει το κεφάλι της από τη μία και από την άλλη πλευρά, κλαίει και σκουπίζει με το μαντίλι της τα δάκρυα στο μάγουλό της. Ταυτόχρονα ακούγεται μουσική. Η κούκλα έχει κεφάλι και άκρα από πορσελάνη μπίσκ ή μπισκουί χωρίς εφιάλωση, η οποία ψήνεται 2 φορές. Το σώμα της είναι από ύλη composition, ένα μείγμα από πολτοποιημένο χαρτί, ρινίσματα ξύλου, μικρά κομμάτια υφάσματος και κατεργασμένη κόλλα. Η κούκλα κινείται χάρη σε μηχανισμό κίνησης και μουσικής μέσω κλειδιού. Ο μηχανισμός αυτός συνδέεται με τα μέλη της με σύρματα, επιτρέποντας την κίνηση. Η μουσική παράγεται από έναν κύλινδρο με προκάκια, τοποθετημένο μπροστά από ένα χτένι διαμορφωμένο με ελάσματα που αντιστοιχούν στις νότες της κλίμακας του σόλ. Καθώς γυρνά ο κύλινδρος, τα προκάκια χτυπούν τα ελάσματα του μεταλλικού χτενιού και παίζεται η μελωδία. Ο κατασκευαστής του συγκεκριμένου αυτόματου παιχνιδιού, Λεοπόλ Λαμπέρ, ήταν από τους σπουδαιότερους κατασκευαστές αυτόματων του 18ου και 19ου αιώνα, μαζί με τους Jacques Droz, Jean Roulet, Ernest Decan, Gustave Vichy και Louis Renaud. Η γυναίκα του, ράφτρα υψηλής ραπτικής της εποχής, η Eugénie Maria Bourgeois, έραβε τα πολυτελή φορέματα που φορούσαν οι κούκλες δημιουργίες του Λαμπέρ, προσδίδοντάς τους έναν προσωπικό τόνο. Τα αρχικά στο κουρδιστήρι LB είναι τα αρχικά των 2 ονομάτων, Lambert και Bourgeois, και δηλώνουν τη συνεργασία του ζευγαριού. Το κεφάλι από πορσελάνη μπίσκ είναι από τις καλύτερες δημιουργίες του Γάλλου κατασκευαστή κουκλών Émile Jumeau και εντάσσεται σε μία σειρά κεφαλιών τύπου character με έντονες ρεαλιστικές εκφράσεις παιδιού, όπως γέλιο, κλάμα, μορφασμό ή έκπληξη. Ο Émile Jumeau παρουσίασε τη σειρά αυτή όταν ο κατασκευαστής αυτόματων παιχνιδιών Λεοπόλ Λαμπέρ του ζήτησε να δημιουργήσει κεφάλια δίνοντας έμφαση στις εκφράσεις του προσώπου. Είναι εμφανής η προσπάθεια του κατασκευαστή να αποδώσει στην έντεχνα δουλεμένη πορσελάνη τη ρεαλιστική έκφραση ενός παιδιού. Τα αυτόματα ή οτομάτ ή οταματών είναι μηχανικά αυτοκινούμενα που λειτουργούσαν με μηχανισμό ενσωματωμένο στο εσωτερικό τους, ο οποίος κούρδιζε με τη φορά του ρολογιού, ενώ συγχρόνως υπήρχε και μηχανισμός μουσικής. Η λέξη προέρχεται από το αυτό, δηλαδή εγώ ο ίδιος, και το αρχαίο ρήμα μεμό, το οποίο σημαίνει κινούμε ορμητικά και αφορά μηχανήματα που κινούνται χωρίς την επέμβαση ανθρώπινου χειρισμού. Τα αυτόματα έγιναν δημοφιλή κυρίως χάρη στις κινούμενες θρησκευτικές φιγούρες στα τεράστια ρολόγια των καθεδρικών ναών της Ευρώπης. Ξεκίνησαν να κατασκευάζονται κυρίως από μηχανικούς και ορολογοποιούς από τον 16ο αιώνα. Κάποιοι αφιέρωσαν πολλά χρόνια της ζωής τους στην κατασκευή των παιχνιδιών αυτών, συνήθως απεικονίζοντας ανθρώπινες φιγούρες σε φυσικό μέγεθος. Κατόρθωσαν να μιμηθούν όχι μόνο τις κινήσεις του ανθρώπινου σώματος, αλλά και μια συγκεκριμένη δράση, όπως για παράδειγμα το να γράφουν, να ζωγραφίζουν, να παίζουν ένα μουσικό όργανο, ακόμα και να τρώνε, ταυτόχρονα με την παραγωγή μιας μελωδίας. Όταν ολοκλήρωναν το περίπλοκο και εντυπωσιακό δημιούργημά τους, οι κατασκευαστές του περιόδευαν σε διάφορες πόλεις της Δυτικής Ευρώπης, σε παλάτια και αυλές, δίνοντας παραστάσεις για ηγεμόνες και ευγενείς. Οι σημαντικότεροι από αυτούς τους κατασκευαστές έφτιαχναν αυτόματα σε μικρότερο μέγεθος, ειδικά διαμορφωμένα για παιδιά. Τα αυτόματα του Γάλλου Jacques de Vaucanson το 18ο αιώνα άφησαν εποχή και αποτέλεσαν έμπνευση για μετέπειτα σημαντικούς κατασκευαστές.
Ο γιος του Ερνέστ Ντεκάν ο Γκαστόν συνήθιζε να λέει ότι το αυτόματο είναι μια εμψυχωμένη γλυπτική. Το παλαιότερο αυτόματο εμφανίζεται στην αρχαιοελληνική μυθολογία. Πρόκειται για τον Τάλο, έναν ανθρωπόμορφο γίγαντα φύλακα από μπρούτζο που κατασκεύασε ο Δέδαλος στην Κρήτη. Μολονότι η ιστορία ανήκει στη σφαίρα του μύθου, χάρη σε αυτή ο Δέδαλος θεωρείται ο εφευρέτης της αυτόματης κούκλας.